Θα πεθάνω. Μακάρι. Θέλω να πω, φάει τη γλώσσα σου, Κωνσταντίνε. Μη φοβάσαι, θα σε στείλουμε στη Σπιναλόγκα. Συμβαίνει, Κωνσταντίνε, τι έχει το πρόσωπό σου? Κλείστε την τηλεόραση, για το όνομα του Θεού, ο αδελφός μου δεν είναι καλά. Χάλια είναι, χάλια. Χάλια. Φίλε μου, τι έπαθες? Η μούρη σου είναι σαν το κόλλο της μαϊμούς. Σε πιανόητε. Δεν είμαι καλά, Μάρθο. Και εσείς όλοι οι άλλοι ακούστε με. Έπαθα σοβαρή εξαρθηματική νόσο. Από ό,τι μου είπε ο γιατρός, από τα συμπτώματα που του περιέγραψα. Από πού την κόλλησες? Από πού πες εσύ, Ελένη, γιατί εγώ νομίζω έβγαλα σπυράκια και θυγμόσα. Την κόλλησε από το λιμωδόν που πηγαίνει και βοηθάει τα παιδάκια. Και ως τι πηγαίνεις εκεί, Κωνσταντίνε? Τι είσαι, αδελφή? Όχι, είναι προϊσταμένη. Ελένη! Ο γιατρός μάλιστα μας είπε ότι αυτή η αρρώστια ξεκινάει με αυτά εδώ τα σπυράκια. Μετά σε πιάνει μια φαγούρα που σε τρώει πολύ. Σε τρώει, είπαμε. Με τρώει. Και αφού σε φάει καλά, μετά αρχίζουν και σου πέφτουνε. Σου πέφτει τα δόντια, η γομφή κυρίως, σου πέφτει η μύτη, σου πέφτει το... Ελένη! Αυτιά. Και πού θα στηρίζονται τα γυαλιά του κατακουζινού? Εσείς αυτή την απορία έχετε καψώνα. Με τρώει. Να φωνάξουμε το Γιακούμπ. Μα αυτός είναι καρδιολόγος. Πάψε, Γιώργο, χρειαζόμαστε ένα γιατρό φίρμα. Οι κατακουζινοί είμαστε. Κόρη μου, και εσύ έχεις κοκκινίλες. Στην αρχή δεν το πρόσεξα γιατί είχες πάντα χάλια δέρμα. Μα να μην χεστούμε. Τι θες να πεις, κόλλησα κι εγώ? Αχ, να το είπε ο γιατρός ότι είναι κολλητική αυτή η αρρώστια. Πω, με τρώει. Καλέ, πού? Παζού. Αχ, πάω να φύγω κι εγώ. Πώς θα παίξω, φιλία, σπυριάρα και χωρίς μύτη? Ναι, κι εγώ δεν θα με θέλει καμία γκολ! Έβαλε η Πανάθα γκολ! Πού το είδες, βρε, αφού είναι κλειστή η τηλεόραση? Το ψυχανεμίστηκα. Αδελφέ μου, σε λατρεύω, αλλά δεν μπορώ να διακινδυνεύσω το πορσελάνινο δέρμα μου. Ένα πράγμα θέλω να σε ρωτήσω πριν να φύγω. Διαθήκη έκανες? Τα έγραψες όλα σε μένα? Όλα. Φύγετε τώρα. Σώστε τους εαυτούς σας.